Καλωσορίζω στο πλαίσιο της εκπομπής την κυρία Έφη Μαλιαράκη, δικηγόρος, η οποία θα είναι υποψήφια δημοτική σύμβουλος εδώ στο Ηράκλειο με το ψηφοδέλτιο του Αλέξη Καλοκαιρινού Δικαίωμα στην πόλη. Κυρία Μαλιαράκη, καλημέρα σας από τον 984. Τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς. Καλημέρα και από μένα. Και εμείς καλά είμαστε, σας ευχαριστώ. Λοιπόν, είπα στην αρχή, δικηγόρος, σύζυγος, μητέρα και όλα τα υπόλοιπα. Ασκείτε τη δικηγορία από το 2002. Αλλά έχετε και συμμετοχή στα κοινά και αναφέρομαι στο Σύλλογο Βαθύ Πέτρου, Πολιτιστικός Εξωραϊστικός Σύλλογος. Οπότε έχετε εικόνα για αυτό που μας πονάει ή δεν μας πονάει στο Ηράκλειο, τα καλά τα οποία κρατάμε ή βελτιώνουμε ή διατηρούμε ή συντηρούμε και εκείνα τα οποία μας πονάνε και θέλουμε να πάμε μπροστά. Τι σας έκανε να θέσετε λοιπόν υποψηφιότητα? Καταρχήν να προσθέσω στο προηγούμενο που είπατε, είμαι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Δικηγορικού Συλλόγου Ηρακλείου. Mm-hmm. Το 2018. Mm-hmm. Όπως και ασχολούμαι πάντοτε με τα στη σχολή γονέων και εκκληρωμένων των παιδιών μου. Mm-hmm. Λοιπόν, από τότε, από μικρή, από τότε που φανώ τον εαυτό μου, στο σπίτι μας πάντοτε υπήρχε ενασχόληση με τα κοινά και τις εκλογές, καθώς ο πατέρας μου, ο Δημήτρης ο Μαλιαράκης, και αυτός δικηγόρος, είχε διατελέσει περιφερειάρχης Κρήτης, υποψήφιος δήμαρχος Ηρακλείου, βουλευτής και συνέχεια γενικός γραμματέας του Υπουργείου Μεταφορών. Οπότε σιγά σιγά κόλλησα και εγώ αυτό το μικρόβιο, και όπως σας είπα αρχικά ασχολήθηκα με τα κοινά στο σχολείο των παιδιών μου, στη συνέχεια από το 2018 με το Διοικητικό Συμβούλιο του Γεωργικού Συλλόγου Ηρακλείου και παράλληλα είμαι γραμματέας στον Πολιτιστικό Σύλλογο Βασιπέτρου. Οπότε η έγνοια μου και η όρεξή μου να δουλέψω για το κοινό καλό με ώθησαν να θέσω την υποψηφιότητά μου σε επερχόμενες δημοτικές εκλογές με την παράταξη του Αλέξη Καλοκαιρίνου. Αυτό είναι τώρα ένα παραπάνω, θα έλεγε κάποιος, προνόμιο από τα μικρά του τα χρόνια. Δεν ξέρω αν είναι προνόμιο βέβαια ή αν είναι κακό. Να ξέρει τι γίνεται και πώς γίνεται ή να ακούει πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί ή όχι σε ό,τι έχει να κάνει με προβλήματα για τον τόπο του, για τη γειτονιά του, για την Κρήτη, έτσι. Έτσι ακριβώς. Έχει τα καλά του και τα κακά του. Λοιπόν, το όραμά σας ποιο είναι για το Ηράκλειο? Λοιπόν, το όραμά μου, το όραμα λοιπόν και παράλληλα ο στόχος μου αν εκλεγώ με το καλό είναι το Ηράκλειο να γίνει μια πόλη πρότυπο, μια πόλη παγκόσμιος προορισμός, όπως της αξίζει άλλωστε με την ιστορία και την παράδοση που έχει, να έχει αναβαθμισμένη ποιότητα ζωής για τους πολίτες της, βιώσιμη και οικιστική ανάπτυξη, να αναδειχθεί η μοναδική πολιτιστική κληρονομιά μας, να προωθηθεί ο αθλητισμός, να υπάρχει σεβασμός και κοινωνική, σεβασμός στα ανθρώπινα δικαιώματα και κοινωνική δικαιοσύνη, και να λυθούν τα προβλήματα που ταλαιπωρούν τόσα χρόνια τους δημότες της καθημερινότητας και τα σοβαρότερα. Τι σας απασχολεί πολύ περισσότερο σε αυτό το Ηράκλειο και από πού πιστεύετε ότι πρέπει να... Ναι. Ναι, παρακαλώ, να το ολοκληρώσω εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και από πού πιστεύετε ότι θα πρέπει να ξεκινήσει να μπαίνει στην αρχή, από την αρχή το φτιάρι, για να τα φτιάξουμε αυτά τα οποία λέτε ότι μας πονάνε? Σίγουρα το πρώτο και το μεγαλύτερο θέμα πιστεύω που ασχολεί τους πολίτες είναι η καθαριότητα, η οποία πιστεύω με ένα οργανωμένο πλάνο μπορεί να λυθεί. Και με το πρόγραμμα ακριβώς της παράταξης που είναι λεπτομερές. Επίσης στη συνέχεια έχει να κάνει βέβαια με την δυναμική που έχει η υπηρεσία καθαριότητας με το προσωπικό και με το προσωπικό έχει να κάνει αυτό από τη μία πλευρά. Από την άλλη με το διεκδικητικό πλαίσιο και τα οικονομικά, γιατί δεν ξεχνάμε ότι έχουμε ένα δήμο με άδειο ταμείο.
ακόμα και τα λεφτά που υπάρχουν ότι είναι δεσμευμένα σε έργα. Δεν κάνει να ξεχνάμε ότι το προσωπικό καθαριότητας που υπερβάλλει αυτόν τις περισσότερες φορές δυστυχώς δεν μπορεί να τα καταφέρει όταν υπάρχουν αυτές οι παλινοδίες. Όχι, δεν σε μονιμοποιώ, όχι θα φύγεις, όχι τρέχεις στα δικαστήρια και τα ξέρετε ως δικηγόρος, ναι. Να πάει για να έχει μια θέση εργασίας ο νοικοκυρέος που έχει στήσει τη ζωή του σε αυτό το περίεργο σύστημα. Νομίζω ότι από εκεί πρέπει να μπει η αρχή, έτσι δεν είναι? Μπει η αρχή από εκεί, και επίσης παράλληλα με την καθιέρωση του ραντεβού και στις άλλες γειτονιές ίσως είναι μια λύση. Μια οργάνωση θέλει εκεί και πιστεύω μπορεί να λυθεί με καλή διάθεση και οργανωτική, ας πούμε, ικανότητα. Σίγουρα το κυκλοφοριακό επίσης και το πάρκινγκ είναι τα μεγάλα προβλήματα του Ηρακλείου, που και αυτά η παράταξη στο πρόγραμμά της έχει λύσει. Και το κυκλοφοριακό λοιπόν και η οδοποιία είναι επίσης θέματα που ταλαιπωρούν πολύ τον κόσμο, και πιστεύω με κατάλληλο πρόγραμμα μπορούν να λυθούν και αυτά, με μελέτη το σημείο, ας πούμε, που υπάρχει το κυκλοφοριακό πρόβλημα και επίλυσή τους, αναπερίσταση. Έχει μετά μεγαλεπίβολα οράματα, όπως το πρόγραμμα σου τώρα τα λέει όλα, δεν μπορώ να δεν ξέρω να πω σε... Όχι, κυρία Μαλλιαράκη, δεν χρειάζεται. Εγώ δεν ζήτησα αυτό. Εγώ ζήτησα από εσάς και νομίζω το καταλάβατε ότι για εσάς ποιες πρέπει να είναι οι προτεραιότητες. Αυτές που είναι και των πολιτών. Ωραία. Η καθαριότητα και το κυκλοφοριακό σαν βασική αρχή για να γίνει... Και σταθμευτεί στο κέντρο. Ναι. Είναι αυτό που πιστεύετε ότι μπορεί να αναβαθμίσει, αυτά που μπορούν να αναβαθμίσουν την ποιότητα της ζωής μας πολύ περισσότερο. Σίγουρα, ναι. Χωρίς βέβαια να ξεχνάμε και τις συνοικίες, οι οποίες είναι αδικημένες. Εννοείται. Μα όταν λέμε οδοποιία, ας πούμε, είναι για όλο το... Η καθαριότητα είναι για όλες τις συνοικίες και για όλα τα χωριά επίσης, που είναι πάρα πολλά στο Δήμο Ηρακλείου. Έτσι, ο Δήμος Ηρακλείου διοικητικά, ο οποίος καλλικρατικά είναι πάρα πολύ μεγάλος, από μια πόλη η οποία στερείται αισθητικής, φαντάζομαι ότι εκεί πρέπει να πέσει πολύ μεγάλο βάρος. Αυτή η περίφημη αισθητική και αυτά τα προβλήματα. Όπως ας πούμε έχει το Ρέθυνο, ωραία αισθητική, τα Χανιά, αυτό λείπει πραγματικά από το Ηράκλειο. Και νομίζω με λίγη προσπάθεια μπορούμε να το καταφέρουμε και να δείξουμε τις ομορφιές του Ηρακλείου με όμορφο και αισθητικό τρόπο. Λοιπόν, εύχομαι να είστε καλά. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Σας εύχομαι καλή δύναμη, κυρία Μαλλιαράκη. Σας ευχαριστώ καλά για τις κουβέντες. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ. Γεια σας. Χάρηκα.